Καλημέρα σας κυρίες μου και κύριοι. Κάθε Δευτέρα, 11 με 12 στο TV Μακεδονία, λέγομαι Στράτος Τεζαψίδης και θα σας παρουσιάζω κοσμήματα επίπεδου. Όχι αυτά που ξέρατε, αλλά καμιά φορά και αυτά που ξέρατε. Και σας υπόσχομαι ότι πάντοτε θα υπάρχει ποιότητα. Άσχετα από το ύψος το οικονομικό. Ποιότητα, ποιότητα, ποιότητα. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Όσες κυρίες ήσασταν μαζί μου την καθαρά Δευτέρα, σας ευχαριστώ για τα τηλέφωνά σας και τα καλά σας λόγια. Ξεκινάμε και πάμε σε ένα δαχτυλίδι. Το δαχτυλίδι 2883. Είναι ασήμι, επιπλατινωμένο, 925 βαθμών, όλα έρχονται με εγγύηση. Οι πέτρες είναι ζυργόν αμερικάνικα και η τιμή είναι 35 ευρώ. Είπα και στις προηγούμενες εκπομπές μου ότι ό,τι είναι κάτω από 50 ευρώ θα επιβαρύνεται δυστυχώς με έξοδα αποστολής 7 ευρώ. Εάν θέλετε μπορείτε να έρθετε στο κατάστημά μου στη Θεσσαλονίκη Μητροπόλεως 34 με Αριστοτέλους γωνία, στο δεύτερο όροφο, ή στο κατάστημα των Αθηνών πάλι Μητροπόλεως 26-28 στον πρώτο όροφο. Μπορείτε να έρθετε εκεί. Μπορείτε να επιλέξετε να μην επιβαρυνθείτε με τα 7 ευρώ τα έξοδα αποστολής. Ό,τι είναι όμως πάνω από 50 ευρώ δεν έχει έξοδα αποστολής. Ασήμι λοιπόν 925 βαθμών με ζυργόν, επιπλατινωμένο, μόνον 35 ευρώ. Και φεύγουμε να πάμε σε ένα μενταγιόν. Μενταγιόν μαργαριτάρι. Ένα Αυστραλίας South Sea μαργαριτάρι. Όχι τελείως στρόγγυλο, και αυτό είναι και φθηνό. Το δέσιμό του είναι από λευκόχρυσο 18 καράτια. Είναι το μενταγιόν 538. Η διάμετρος του μαργαριταριού είναι 10 με 11 χιλιοστά. Από 130 ευρώ, 100 ευρώ. Σχεδόν κόστος πραγματικά. 100 ευρώ. Σε λευκό χρυσό 18 καράτια δεμένο. Ένα τέτοιο μαργαριτάρι 10-11, εάν είναι όλο στρόγγυλο, μόνο το μαργαριτάρι κοστίζει γύρω στα 300 με 350 ευρώ. Εάν είναι και πολύ καλής ποιότητος, πάνω από 500 άρικο. Λοιπόν, είναι ένα πολύ ωραίο μενταγιόν. Αν έχετε αλυσίδα, δεν χρειάζεται να αγοράσετε. Αν θέλετε λευκόχρυση αλυσίδα, πρέπει να δώσετε 50 με 80 ευρώ. Εάν θέλετε μια ασημένια επιπλατινωμένη αλυσίδα να σας την κάνω δώρο, πολύ ευχαρίστως. Ζητήστε το μου και θα το έχετε. Λοιπόν, φεύγουμε και από το μενταγιόν το μαργαριταρένιο και πάμε σε ένα βραχιόλι που το φοράει η Διέρη, το 699, που έχει ένα μάτι και δύο σταυρούς. Ένα σταυρό κενό στο μέσον και ένα σταυρό λίγο διαφορετικό. Αυτό είναι ασήμι 925 βαθμών σε ροζ επιπλατίνομα ή ροζ ντουμπλάρισμα πιο σωστά και έχει 20 ευρώ. Μόνον 20 ευρώ και 7 τα έξοδα αποστολής. Εάν τώρα πάρτε και κάτι άλλο, δεν θα μαλώσουμε στα έξοδα αποστολής. Λοιπόν, βραχιόλι 699. Ένα ασημένιο βραχιόλι με ροζ ντουμπλάρισμα. Γίνεται και με κίτρινο ντουμπλάρισμα, γίνεται και επιπλατινωμένο. Ό,τι θέλετε εσείς. Με 20 ευρώ. Και να φύγουμε και από αυτό να πάμε σε ένα δαχτυλίδι. Το 2802. Το δαχτυλίδι
πάλι με ασήμι 925 βαθμών, επιπλατινωμένο και αυτό, στα 50 ευρώ. Αλλά δείτε δουλειά, δείτε κομψότητα, δείτε φινέτσα. Παρακαλώ. Ένα από τα ωραιότερα κοσμήματα. Σε δαχτυλίδι, που αν ήταν λευκόχρυσο με μπριγιάν, θα θέλατε κανένα 2.000. 50 ευρώ μόνο, χωρίς έξοδο αποστολής. Δαχτυλίδι 2.802. Δεν έχετε παρά να μου πείτε το νούμερο από το δάχτυλό σας, να σας το στείλω έτοιμο. Από 52 νούμερο μέχρι 58 νούμερο μπορώ να σας το στείλω έτοιμο. Αν είναι μεγαλύτερο το δάχτυλό σας, πρέπει να το φτιάξω. Οπότε, εκεί λίγο μπορεί να καθυστερήσει. Και φεύγουμε να πάμε στα δικά μου τα κομμάτια, τα καλά, αυτά που έφτιαχνα και από αυτά που συνεχίζω να φτιάχνω. Και να λάβετε υπόψη στις κυρίες μου το εξής, ότι σε μονόπετρο, ας πούμε, αν θέλετε, πάνω από τα 30 εκατοστά, συνοδεύεται πάντοτε από πιστοποιητικό Ινστιτούτου του Εξωτερικού. Όχι Ινστιτούτου του Γεμολόγου της γειτονιάς, που βάζει μια υπογραφή σε ένα πλαστικό χαρτάκι. Ινστιτούτο GIA, HRD, δηλαδή σοβαρά πράγματα, όχι να είχαμε να λέγαμε. Σκουλαρίκι 722. Λευκός χρυσός K18, 8 μπριγιάν στα 17 εκατοστά του καρατιού. Σας είχα δείξει στην προηγούμενη εκπομπή το μικρότερο. Τώρα σας δείχνω το μεγαλύτερο, που από 380 ευρώ από 380 ευρώ, 300. Λευκός χρυσός 18 καράτια, 8 μπριγιάν στα 17 εκατοστά του καρατιού, ποιότητα ή χρώμα, VVS1, καθαρότητα και excellent κοπή, άσχετα με το μέγεθος. Σας το λέω ευθέως και ευθαρσώς. Τέτοια ποιότητα δεν κυκλοφορεί στην Ελλάδα, κυρίες μου και κύριοι. Το έχω ξαναπεί πάρα πολλές φορές. Η ποιότητα που κυκλοφορεί είναι σαν αυτό που σας είχα δείξει στην προηγούμενη εκπομπή, ένα δαχτυλίδι μονόπετρο. Αυτά κυκλοφορούν στην Ελλάδα. Σκουλαρίκι 722, λευκός χρυσός 18 καράτια, 8 μπριγιάν συνολικά βέβαια στα δύο σκουλαρίκια, 17 εκατοστά το συνολικό βάρος των μπριγιάν, σε E χρώμα VVS1 excellent κοπή, από 380 στα 300 ευρώ μόνον. Ξέρετε ότι ποτέ δεν έκανα εκπτώσεις εγώ, αλλά αντιλαμβανόμενος και την πραγματικότητα και με ρεαλισμό αντιμετωπίζοντας όλη αυτή την κατάσταση που επικρατεί, όλοι βάζουμε νερό στο κρασί μας ή λίγο κρασί στο νερό μας, δεν ξέρω τι να πω. Λοιπόν, φεύγουμε από τα σκουλαρίκια και πάμε σε ένα μενταγιόν. Το μενταγιόν 1165, ασήμι επιπλατινωμένο, το φοράς με μαύρο ζυργόν, με μαύρα ζυργόν, υπάρχει και με άσπρα, σε επιπλατινωμένο. Δεν είναι όλα, δεν υπάρχουν όλα έτσι με μαύρα άσπρα. Πολλά υπάρχουν και με κόκκινα και με χρωματιστά ζυργόν, με μπλε, αλλά δεν είναι όλα. Δεν μπορώ να σας απαντήσω, δηλαδή αν μου πει μια κυρία εγώ το θέλω έτσι, να της πω ναι εντάξει θα το έχετε. Λοιπόν, μενταγιόν 1165, ασήμι επιπλατινωμένο με μαύρα ζυργόν στα 35 ευρώ. 35 ευρώ. Και μην ξεχνάτε, Μητροπόλεως και στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη. Μητροπόλεως 34 στη Θεσσαλονίκη με πλατεία Αριστοτέλους, το κέντρο της Θεσσαλονίκης, στον δεύτερο όροφο. Μητροπόλεως 26-28 στον πρώτο όροφο στην Αθήνα, στο Σύνταγμα. Πώς τα έφερε η ζωή έτσι και βρέθηκα στα δύο μεγάλα κέντρα,
Ο Θεός ξέρει. Και φεύγουμε να πάμε στο δαχτυλίδι 2.538. Πάλι με ασήμι επιπλατινωμένο, με ζυργόν, στα 65 ευρώ παρακαλώ. 65 ευρώ. Ασήμι 925 βαθμών επιπλατινωμένο. Δείτε κομψότητα, δείτε ομορφιά, δείτε ποιότητα. Ακόμη και τα ζυργόν, κυρίες μου, έχουν ποιότητες. Ακόμη και το ζυργόν έχει ποιότητα. Δεν λέω ότι είναι χειροποίητα, γιατί δεν είναι. Γιατί όλοι μπορούν να βαφτίσουν τα κοσμήματά τους χειροποίητα, αλλά εγώ δεν το κάνω ποτέ. Μόνο όταν είναι χειροποίητο το λέω. Και φεύγουμε. Πάμε σε βραχιόλι το 818. Πάλι σε ασήμι επιπλατινωμένο με λευκά ζυργόν και είναι ένα πανέμορφο αγγελούδι. 30 ευρώ συν έξοδα αποστολής. 37 ευρώ δηλαδή. Σε ασήμι επιπλατινωμένο και με εγγύηση, κυρίες μου και κύριοι, ότι δεν πρόκειται να πάθει το παραμικρό. Όσος χρόνος και αν περάσει, τουλάχιστον τα πρώτα 2 χρόνια, σας το εγγυώμαι απόλυτα, ότι δεν πρόκειται να πάθει το παραμικρό. Από εκεί και πέρα βέβαια, ο Θεός μεγάλος είναι, γεροί να είμαστε, ό,τι χρειαστεί, εδώ είμαστε. Εδώ να είμαστε, γεροί να είμαστε και το ξαναδιορθώνουμε. Και χωρίς καμία επιβάρυνσή σας. Μόνο αν το έχετε κάνει ζημιά και το έχει πατήσει τρένο, τότε θα την πληρώσετε τη ζημιά. Φεύγουμε από το βραχιόλι 818 και πάμε στο δαχτυλίδι 2752 σε 14 καράτια. Είναι ένα από τα 3 δαχτυλίδια που έχω σε 14 καράτια και πρώτη φορά ίσως στην καριέρα μου, στην καριέρα την τηλεοπτική εννοώ, με κόκκινο ζυργόν κεντρικό και λευκά ζυργόν γύρω-γύρω. Μόνον 150 ευρώ. Μόνον 150 ευρώ. 14 καράτια. Προσέξτε. Η δουλειά τέλεια. Άψογη. Γιατί είναι τόσο φθηνό? Να σας απαντήσω. Γιατί δεν είναι χειροποίητο. Γιατί αυτού του είδους τα κοσμήματα τα βγάζει κομπιούτερ. Δεν τα πιάνει άνθρωπος στο χέρι. Και όταν βγάζει ποσότητα, αντιλαμβάνεστε ότι το εργατικό είναι πάρα πολύ λίγο. Δεν το πιάνει ανθρώπινο χέρι. Είμαι ειλικρινής απέναντί σας και αυτό θέλω να το εκτιμήσετε. Οι άλλοι σας δίνουν ψεύτικα κοσμήματα. Τελείως ψεύτικα κοσμήματα. Και βάζουν και τη λέξη χειροποίητο μέσα. Και εγώ κάθομαι στο σπίτι και τα βλέπω και λέω, τι λέει ο άνθρωπος? Τι να πω? Λοιπόν, ό,τι είναι, αυτό σας λέω και αυτό πληρώνεται. 150 ευρώ, 14 καράτια με ζυργόν. Και να φύγουμε να πάμε στα σκουλαρίκια 799. Σε λευκό χρυσό 18 καράτια, 2 μπριγιάν και 16. Στα 16 εκατοστά του καρατιού. Σε E, VVS1 και Excellent Copy.
450 ευρώ από 570 παρακαλώ. 470 ευρώ από 570. Λευκός χρυσός 18 καράτια, χειροποίητο. Είναι αυτό που σας έλεγα. Σε αυτά έχω μάθει, έχω κακομάθει, αλλά και εσάς σας έχω κακομάθει. Να παίρνετε καλά πράγματα με πολύ χαμηλές τιμές. Γιατί με αυτές τις τιμές, τέτοιας ποιότητος κοσμήματα δεν πρόκειται ούτε να τα βρείτε, ούτε να τα δείτε πουθενά. Σκουλαρίκια 7,99. Λευκός χρυσός 18 καράτια. 2 μπριγιάν στα 16 εκατοστά του καρατιού σε EVVS1 και excellent κοπή. Από 570 ευρώ μόνον 450. Είναι όχι χαμηλή τιμή, είναι κόστος. Είναι κόστος. Λευκός χρυσός χειροποίητα. Αυτά είναι χειροποίητα. Όπως χειροποίητο είναι και το επόμενο δαχτυλίδι, το 2445, που είναι σε λευκό χρυσό 18 καράτια, με 7 μπριγιάν στα 15 εκατοστά του καρατιού, σε EVVS1 και excellent κοπή, από 350 ευρώ, 300 ευρώ. Ο οδηγός μου, θυμηθείτε, δαχτυλίδι, θα επιμείνω σε αυτό. Σε αυτό θα σας δώσω χρόνο. Ενώ στα άλλα βιαζόμουν να περπατήσω, να προχωρήσω, εδώ θα σας δώσω χρόνο. Γιατί είναι μεγάλη ευκαιρία. Πολύ μεγάλη ευκαιρία. Αν σκεφτείτε ότι πριν από 10 χρόνια ακριβώς, πάλι από το TV Μακεδονία, αυτό το δαχτυλίδι σας το έδινα, το ίδιο δαχτυλίδι με 7 μπριγιάν στα 15 εκατοστά, σας το έδινα 200 ευρώ τότε. Αλλά τότε ο χρυσός είχε 7.000 ευρώ το κιλό και σήμερα έχει 35 και τα μπριγιάν έχουν διπλασιάσει την τιμή τους από τότε μέχρι σήμερα. Από το 2003 μέχρι σήμερα η τιμή των μπριγιάν έχει διπλασιαστεί. Όπως αντιλαμβάνεστε, αυτό που σας δίνω αυτή τη στιγμή είναι μια τεράστια ευκαιρία να αποκτήσετε με 300 ευρώ ένα κόσμημα που δεν υπάρχει περίπτωση να το αποκτήσετε αλλιώς. Σε λευκό χρυσό, 18 καράτια, χειροποίητο. Ένα καρφωμένα στο χέρι τα μπριγιάν. Όταν λέμε ή χρωματισμό, εννοούμε το το κεφαλαίο, το αγγλικό. Όταν λέμε VVS1, τα αρχικά αυτά προέρχονται από το Very Very Small Inclusion, που σημαίνει πολύ μικρές εγκλήσεις, που ουσιαστικά δεν υπάρχει έγκλειστο μέσα σε αυτήν την ποιότητα, διότι εάν ήταν μία μεγάλη πέτρα, ξέρω εγώ, μια καρατίσια πέτρα, για να δείτε το έγκλειστο θέλατε μισή ώρα ψάχνοντας με έναν φακό 10 φορές μεγένθηση.
τότε πιθανόν να μπορούσατε να δείτε το έγκλειστο. Αν έρθείτε στο μαγαζί στη Θεσσαλονίκη, είπαμε Μητροπόλεως 34, έχω μικροσκόπιο να σας δείξω πέτρες εκεί, στο μικροσκόπιο. Δαχτυλίδι 2.445. Λευκός χρυσός 18 καράτια. Χειροποίητο 7 μπριγκιάν στα 15 εκατοστά σε ηχρωματισμό VVS1. Εκείνο όμως, κυρίες μου, που είναι το πιο σημαντικό, και το έχω πει στο παρελθόν, το πιο σημαντικό στα μπριγιάν, εφόσον σας ενδιαφέρουν τα μπριγιάν. Άλλο τώρα, υπάρχουν οι κυρίες οι οποίες λένε τώρα, όχι, ποιος θα φορέσει μπριγιάν. Κυρίες μου, ένα μικρό μπριλαντάκι, ένα δαχτυλίδι με μικρά μπριλαντάκια, δεν είναι κάτι το φοβερό, ούτε κάτι το, πώς να το πω, τόσο χτυπητό, ώστε να διακινδυνεύεται είτε περιουσία, είτε τη σωματική σας ακεραιότητα. Γιατί κάποιες κυρίες μου λένε τώρα δεν μπορούμε να φορέσουμε αυτά. Γιατί δεν μπορείτε? Πάντοτε μπορείτε να τα φορέσετε. Μια χαρά μπορείτε. Δεν ήρθε και ο καταστροφή. Μια χαρά. Πάμε σε ένα δικό μου κόσμο. Ή μάλλον να πω, εγώ το έφτιαξα, του γιού μου έμπνευση είναι. Το Μενταγιόν 623 είναι με ένα χαλαζία ειδικά κομμένο, με ρουτίλιο μέσα, έχει κάτι ψήγματα μέσα που λέγονται ρουτίλιο, 12 καράτια και 70 είναι το βάρος του χαλαζία. Μαζί με την αλυσίδα 250 ευρώ. Είναι πρωτότυπο, είναι μοντέρνο, είναι ορυκτή πέτρα, δεν είναι συνθετική. Τα ζυρκόνη είναι συνθετικά, πάντοτε. Και αν ακούτε καμιά φορά που κάποιοι λένε αυστριακός κρίσταλος, είναι γυαλί. Έτσι. Γυαλάκι του Θεού. Λίγο παραπάνω μόλιβδο έχουνε και γίνεται κρίσταλος. Εδώ έχουμε ορυκτή πέτρα, χαλαζία, με ρουτίλιο, 12 καράτια και 70, είναι μεγάλη πέτρα. Η αλυσίδα είναι 14 καράτια χρυσός, για να είναι γερή. Το δέσιμο του χαλαζία το έχω κάνει μόνος μου και είναι σε 18 καράτια. 250 ευρώ. Είναι μοναδικό κομμάτι. Πρέπει να το τονίσω και αυτό. Όπως αντιλαμβάνεστε, πάντοτε όταν κάτι είναι ένα στον κόσμο, δεν υπάρχει δεύτερο. Μπορεί να ξαναφτιάξω κάτι παρόμοιο, αλλά όχι αυτό. Αυτό θα είναι ένα και μοναδικό. Το παρόμοιο μπορεί να είναι μικρότερο, μπορεί να είναι μεγαλύτερο, μπορεί να είναι πιο πλακέ, μπορεί να είναι... Γιατί η φυσική πέτρα μας οδηγεί στο πώς θα την ταγιάρουμε, πώς θα της δώσουμε σχήμα, πώς θα της δώσουμε τις έδρες της. Και να κάνουμε και τον λαιμό σε εκείνο το σημείο για να μπορούμε να το δέσουμε. Λοιπόν, και φεύγουμε να πάμε σε ένα βραχιόλι. Το βραχιόλι 917. Ασημένιο, επιπλατινωμένο, ασήμι 925 βαθμών, επιπλατινωμένο. Τώρα θα γελάσετε, θα μου πείτε Ζαψίδη και οι κατάντησες με 15 ευρώ και 7 έξοδα αποστολής. Πολλά είναι τα έξοδα αποστολής από την αξία του αντικειμένου σχεδόν. Η μισή αξία του αντικειμένου είναι έξοδα αποστολής. 15 ευρώ. Ασήμι, σφραγισμένο, 925 βαθμών,
προκαλώ οποιονδήποτε να το αμφισβητήσει. Γιατί ήρθε μια κυρία από το μαγαζί, το καινούργιο μας μαγαζί, Μητροπόλεως 34 στη Θεσσαλονίκη και πλατεία Αριστοτέλους γωνία, και μου λέει δεν είναι δυνατόν με 15 ευρώ να είναι ασημένιο. Λέω υπάρχει σφραγίδα, υπάρχει αγορανομία, υπάρχουν χιλιάδες άνθρωποι οι οποίοι μπορούν να κάνουν έλεγχο. Πάτε να το δείξετε. Αν δεν είναι, εγώ θα σας επιστρέψω 30. Εσείς θα τον πληρώσετε 15, εγώ θα σας επιστρέψω 30. Θα μου το φέρετε πίσω με τη σφραγίδα του κυρίου που θα σας πει ότι δεν είναι ασημένιο, να βάλει σε μια κάρτα του μια σφραγίδα και μια υπογραφή ότι δεν είναι ασημένιο και εγώ θα σας επιστρέψω 30. Ό,τι σας λέω, ποτέ μα ποτέ δεν έγινε αλλιώς. Ποτέ. Από το 1997. Συνεχώς. Με μια διακοπή 1,5-2 χρόνια περίπου, τώρα που άρχισε η κρίση σταμάτησα, μέχρι να βρω αυτά τα κοσμήματα τα οποία μπορώ να παρουσιάσω. Δηλαδή να είναι και όμορφα και καλοκατασκευασμένα και ποιοτικά άρτια. Λοιπόν, φεύγουμε και πάμε σε ένα δαχτυλίδι. Το δαχτυλίδι 2432. Πάλι ασήμι. 925 βαθμών σε επιπλατίνομα, σε λευκό χρώμα. 95 ευρώ. 95 ευρώ. Αλλά δείτε δαχτυλιδάρα. Δείτε δαχτυλίδι. Δείτε το σχεδιασμό του. Δεν μπορώ να πω τη λέξη δουλειά, δεν μου έρχεται ειλικρινά. Αυτό θα σας το πω στην μεθεπόμενη εκπομπή. Που θα σας φέρω ένα δαχτυλίδι το οποίο η αξία του είναι πάνω από 15.000. Και είναι περίπου, μοιάζει με αυτό. Θα το φέρω επίτηδες. Και θα δείτε ότι συνεχίζω να έχω ποιοτικά κομμάτια, συνεχίζω να έχω υψηλής ποιότητας κοσμήματα με μπριάν εξαιρετικά. Φτάνει να υπάρχει ο παράς. Αν δεν υπάρχει ο παράς, το κόσμο τι να το κάνεις. Λοιπόν, γι' αυτό δίνεται η δυνατότητα με πολύ λίγα χρήματα να αποκτήσετε ασημένια κοσμήματα όμως. Όχι ψεύτικα. Όχι ψεύτικα. Μην παίρνετε ψεύτικα κοσμήματα. Μην παίρνετε ψεύτικα κοσμήματα. Σας το λέω διότι αφενός αλλοιώνονται πολύ γρήγορα, διότι πόσο να αντέξουν, αφετέρου κινδυνεύετε από αλλεργίες. Και κατά τρίτον, πετάτε χρήματα. Εσείς αποφασίζετε. Λοιπόν, δαχτυλίδι 2432. Ασήμι επιπλατινωμένο με ζυργόν. Ασήμι επιπλατινωμένο με ζυργόν. Δείτε το, χαρείτε το, είναι δαχτυλίδι που εντυπωσιάζει. Όταν θα το αποκτήσετε θα σας στείλω και οδηγίες πώς θα το διατηρείτε καθαρό.
Και αυτό ισχύει και για τα μπριγιάν βέβαια και για το ασίμι. Δεν ξέρω αν ισχύει για τα ψεύτικα ο τρόπος καθαρισμού, γιατί όπως αντιλαμβάνεστε εκεί το επιχρήσωμα μπορεί να φύγει. Εδώ πέρα, σε αυτά που σας δείχνω, δεν υπάρχει περίπτωση, δεν υπάρχει πιθανότητα να αλλοιωθεί, παρά μόνο αν πάρετε μια λίμα και αρχίσετε να το λιμάρετε. Τότε ναι, θα αλλοιωθεί. Εδώ αλλοιώνονται τα λευκόχρυσα. Επιμένω πάλι σε αυτό το κομμάτι. 95 ευρώ. 95 ευρώ. Εντυπωσιακό, πανέμορφο. Επαναλαμβάνω ότι θα σας στείλω οδηγίες, ειδικά με αυτό. Οδηγίες για να το διατηρείτε πάντοτε καθαρό σε αυτή την κατάσταση, λαμπερό όπως θα το παραλάβετε, έτσι μπορείτε να το διατηρείτε. Το δαχτυλίδι είναι ασημένιο, επαναλαμβάνω, 925 βαθμών, επιπλατινωμένο και έχει μόνον 95 ευρώ. Οι πέτρες όλες είναι ζυργόν αμερικάνικα, εξαιρετικής ποιότητας. Έχω στο μαγαζί, όπως είπα και πριν, και θα το φέρω στη μεθεπόμενη εκπομπή, παραπλήσιο δαχτυλίδι με ένα μπριγιάν ενός καρατιού και γύρω γύρω ψηλά μπριλαντάκια άλλο ένα καράτι συνολικά, είναι περίπου 140 μπριγιάν αν θυμάμαι καλά. Θα δω την ετικέτα, δεν θυμάμαι καλά, μπορεί να είναι και 120 ο αριθμός των μπριγιάν, αλλά το ένα καράτι είναι το σίγουρο το βάρος του. Λοιπόν, που η τιμή του, η αξία του υπερβαίνει τις 17.000 ευρώ. 16-17, ξέρω εγώ πόσο έχει. Θα έπρεπε να έχει. Εγώ θα σας κάνω μια προσφορά που θα είναι αδύνατον για κάποιον που γνωρίζει, έτσι, να την αρνηθεί. Γιατί ένα καρατίσιο μπριγιάν, θα σας πω ενδεικτικά, σε ντιχρώμα, κορυφαίο δηλαδή, ποιότητα κορυφής, ντιχρώμα, σε VVS1 η αξία του στην αγορά είναι στα 22.000 ευρώ. Αυτό που έχω εγώ είναι ντιχρώμα και είναι SI1. Αυτή είναι η ποιότητά του. Η κεντρική πέτρα, η καρατίσια. Και όλα γύρω γύρω τα μικρά τα μπριλαντάκια είναι VVS1 E. Θα το δείτε και θα εκπλαγείτε ευχάριστα, άσχετα αν δεν το αγοράσετε. Γιατί ποιος δίνει σήμερα τόσα λεφτά. Αλλά εγώ είμαι πολύ περήφανος που το έχω. Να πάμε στο μενταγιόν 1171. Ασημένιο, 925 βαθμών, σε ροζ επιμετάλλωση, έτσι, σε ροζ χρυσού επιμετάλλωση, 35 ευρώ, συν 7 ευρώ τα έξοδα αποστολής. Βγαίνει και σε κίτρινη επιμετάλλωση. Βγαίνει, κυρίες μου και κύριοι, και σε κίτρινη επιμετάλλωση, αν το θέλετε, και λευκό. Μενταγιόν 1171. Ασίμι 925 βαθμών.
Αυτό που σας δείχνω είναι σε ροζ επιμετάλλωση, ροζ χρυσού επιμετάλλωση, 35 ευρώ και 7 ευρώ έξοδα αποστολής και αντικαταβολής. Επαναλαμβάνω ότι βγαίνει και σε λευκό επιμετάλλωση, επιπλατίνωση και σε κίτρινου χρυσού. Μενταγιόν 1171. 35 ευρώ μόνον. Κυρίες μου και κύριοι, κοσμήματα υψηλής αισθητικής, με άριστη ποιότητα. Για σας που θέλετε να φοράτε κάτι κομψό, φινετσάτο, να μην είναι πολύ ογκώδες, γιατί συνήθως ογκώδη είναι τα φω. Και βεβαίως η ποιότητα έχει μεγάλη σημασία για σας. Είναι γνωστό άλλωστε ότι ό,τι πληρώνεις αυτό παίρνεις. Φτάνει να έχει αξιοπιστία αυτός που σας περιγράφει το αντικείμενο που είναι να αποκτήσετε. Έχει μεγάλη σημασία, πιστεύω. Κρίνοντας από τον εαυτό μου, όπως όλοι μας άλλωστε, όλοι κρίνουμε εξιδίων. Όταν θέλω να αγοράσω κάτι, θέλω να ξέρω τι ποιότητα είναι. Να ξέρω αν αξίζει τον κόπο να το αποκτήσω. Να ξέρω αν αντιστοιχεί η τιμή την οποία θα δώσω, αν μπορώ να το βρω αλλού φθηνότερα. Κάνω μία έρευνα αγοράς. Τώρα, αν είναι να διασχίσετε προσπαθώντας να το βρείτε φθηνότερα όλη την Αττική ή την μισή Ελλάδα, ξοδεύοντας ή βενζίνη ή κόπο, έτσι, για να βρείτε μισό ευρώ ή 1 ευρώ διαφορά, που δεν θα βρείτε, σας το εγγυώμαι αυτό το πράγμα, δεν υπάρχει διαφορά. Εδώ πέρα ένα κόσμημα το οποίο το είχα βγάλει στην προηγούμενη εκπομπή, κυρίες μου και κύριοι, 35 ευρώ, η εταιρεία με την οποία συνεργάζομαι μου τα αντικατέστησε, το στόκ μου, και μου έβαλε τιμή 40 ευρώ. Εγώ είχα 4 παραγγελίες από αυτό το κόσμημα, αλλά το είχα πει με την παλιά τιμή, τη 35 ευρώ. Έστειλα στις κυρίες οι οποίες το παρήγγειλαν με τα 35 ευρώ. Δεν έκανα, να μην πω καμία έκφραση, διαφοροποίηση της τιμής επειδή το κόστος άλλαξε, γιατί για μένα ήταν ζημιά πλέον. Τα έξοδα αποστολής που φερειπίν τα πληρώνω εγώ σε αυτές τις περιπτώσεις, γιατί μου το ακρίβαινε. Υπάρχουν και αυτές τις περιπτώσεις. Τι να κάνουμε. Φεύγουμε και πάμε στο δαχτυλίδι 2544. Ασίμι 925 βαθμών με ροζ ή κίτρινο ή λευκό. Ό,τι θέλετε. Για το μικρό το δαχτυλάκι αυτό έχει ένα μεγάλο πλεονέκτημα. Αν μου πείτε το νούμερό σας, το μεγαλώνω και σας το στέλνω αμέσως. Γιατί? Γιατί από κάτω είναι ανοιχτό με έναν ειδικό τρόπο. Το βάζουμε σε ένα ειδικό μηχάνημα που λέγεται τουρμπουλές, ή και με το χέρι να το κάνετε. Ανοίγει και κλείνει. Και με το χέρι ανοίγει και κλείνει. Το φρασίμι άλλωστε είναι μαλακό. 55 ευρώ. Σεβαλιέ με κορονίτσα. Είναι λίγο πιο μικρό. Την προηγούμενη εκπομπή είχα δείξει έναν με σταυρό.
επάνω. Εκείνο ήταν πιο ογκώδες, λίγο. Αυτό είναι πιο μικρό. Αλλά είναι τέλειο για το μικρό το δάχτυλο, για νεαρές κοπέλες, όπως η Έρη, της πάει πάρα πολύ. Και η τιμή είναι μόλις 55 ευρώ. Υπάρχει σε οποιοδήποτε χρώμα μετάλλου θέλετε. Με τον ίδιο συνδυασμό. Λευκά ζυργόν γύρω-γύρω, μαύρα ζυργόν η κορώνα. Αχ, κάποτε αυτά τα βγάζαμε με μπριγιάνα, αλλά τι να κάνουμε. Αλλάξαν οι καιροί. Όχι ότι δεν τα βγάζουμε και πάλι, πάλι τα βγάζουμε. Αλλά εσείς δεν τα πληρώνετε. Οπότε υπομονή. Θα αλλάξει ο καιρός. Πού θα πάει. Είπαμε. Οι δουλειές αρρωσταίνουν, δεν πεθαίνουν. Το έλεγε ο παππούς μου. Όποιος επιμένει και αντέχει, εκεί, όσο αντέχουμε, θα κρατήσουμε επάλξεις. Τι να κάνουμε. Πιστέψτε με, δικαιούμαι να βγω στη σύνταξη και δεν βγαίνω. Δεν μπορώ να ησυχάσω αν δεν έχω κλειδί μαγαζιού εγώ. Να ανοίγω το πρωί και να φεύγω το βράδυ. Μ' αρέσει η δουλειά μου, μου αρέσει το αντικείμενό μου και είμαι τέταρτη γενιά χρυσοχώος. Τι άλλο να σας πω. Ελάτε Μητροπόλεως 34 με πλατεία Αριστοτέλους, γωνία, στον δεύτερο όροφο στη Θεσσαλονίκη. Η Μητροπόλεως 26-28 στο Σύνταγμα στην Αθήνα, στον πρώτο όροφο. Θα βρείτε, και αν δεν τα βρείτε, τα παραγγέλνετε και τα έχετε την άλλη μέρα ή κάντε μια βόλτα στην αγορά και σας τα φέρνουμε. Όλα γίνονται. Όλα μπορούν να γίνουν. Αυτά που βλέπετε αυτή τη στιγμή από την οθόνη σας. Λοιπόν, ή σας τα στέλνουμε στο σπίτι. Όπως θέλετε. Φεύγουμε και πάμε να δούμε το μενταγιόν 1006. Σε κίτρινο ντουμπλάρισμα, σε κίτρινο χρυσό ντουμπλάρισμα, με ένα ζυργόν μεγάλο, 20 ευρώ. Συν 7 ευρώ τα έξοδα αποστολής. Αυτό, κυρίες μου και κύριοι, αν ήταν μπριγιάν, από ό,τι το βλέπω, από ό,τι το υπολογίζω, το 1,5 χιλιάρικο το θέλατε σίγουρα. Μενταγιόν 1006. Και αυτό βγαίνει σε ροζ επιμετάλλωση. Σε ροζ χρυσό επιμετάλλωση. 20 ευρώ και 7 ευρώ έξοδα αποστολής. Ασήμι 925 βαθμών. Επαναλαμβάνω ότι το χαμηλό κόστος δεν είναι για λόγους ποιότητος, είναι για λόγους ότι δεν είναι χειροποίητα. Η χειροποίητη δουλειά, για να σας δώσω να καταλάβετε πόσο θα σας κόστιζε, ας πούμε, ένα δαχτυλίδι χειροποίητο με 20 ζυργών επάνω. Ο τεχνίτης, ο καρφωτής, ο καλός ο καρφωτής, γιατί σε ένα κόσμημα, αν δεν κάνεις καλό κάρφωμα των πετρών,
γίνεται μια αηδία που καλύτερα να μην την κάνατε. Θέλει καλό καρφωτή. Ο τεχνίτης, ο κατασκευαστής, μπορεί να μην είναι εξαιρετικός. Να φτιάξει έναν άγαρμπο σκελετό. Ο καρφωτής, αυτό τον άγαρμπο σκελετό μπορεί να τον κάνει αριστούργημα. Από εκεί εξαρτώνται πολλά. Λοιπόν, ένας καλός καρφωτής χρεώνει 3, 4, 5, 10 ευρώ την πέτρα. Κάρφωμα μόνο. Όπως αντιλαμβάνεστε, όταν λέμε χειροποίητο και κάποιος λέει χειροποίητο και κάνει 30 ευρώ από 800 που έκανε κατ' εκτίμηση, μάλλον το μόνο χέρι που το έχει πιάσει είναι αυτό του πολιτού. Κανενός άλλου. Μενταγιόν 1006. Έχει και με πιο μικρές πέτρες αν θέλετε, στην ίδια τιμή είναι. Αλλά εγώ διάλεξα αυτό το μέγεθος. Το 1006. 20 ευρώ και 7 ευρώ έξοδα αποστολής. Εάν αγοράσετε, παραγγείλετε 2-3 αντικείμενα, σας αρέσουν να κάνετε δωράκια δεξιά-αριστερά, κάποιες υποχρεώσεις που θα έρθουν σε λίγο στο Πάσχα, ξέρω εγώ κλπ. Μην διστάσετε, πάρτε τα μαζεμένα, να περάσετε τα 50 ευρώ, ώστε να μην χρεωνθείτε με έξοδο αποστολής. Λοιπόν, να φύγουμε και να πάμε σε ένα βραχιόλι, το νούμερο 750. Ασίμι 925 βαθμών, ροζ ντουμπλάρισμα ή κίτρινο ντουμπλάρισμα ή άσπρο. 15 ευρώ. 2 καρδούλες. 2 καρδούλες. Αυτό υπάρχει και σε μενταγιόν. Δεν θυμάμαι την τιμή του, αλλά δεν ενδιαφέρει και πολύ. Μπορεί να είναι 20 ή 25 ευρώ. 20 ευρώ πρέπει να είναι το μενταγιόν του. 15 ευρώ αυτό. Συν 7 ευρώ τα έξοδα αποστολής. Αν πάρετε και το μενταγιόν, άντε άλλα 20 πάμε 35. Τα αντικείμενα. Το 7 παραμένει χωριστό. Βραχιόλι 750. Ασίμι, ντουμπλαρισμένο με ροζ χρυσό ή σε κίτρινο χρυσό ή σε λευκό χρυσό. Σε πλατίνη, επιπλατίνομα. 15 ευρώ και 7 ευρώ τα έξοδα αποστολής. Φεύγουμε λοιπόν από το βραχιολάκι το 750 και πάμε στο μενταγιόν 1124 σε ασίμι 925 βαθμών. Υπάρχει και με μαύρα ζυργόν αυτό. Πάντη επιπλατινωμένο. 35 ευρώ. Συν τα γνωστά 7 ευρώ τα έξοδα αντικαταβολής. Αποστολής και αντικαταβολής. Γιατί κυρίες μου και κύριοι, είμαι σίγουρος ότι την επόμενη φορά θα έχει 40 ευρώ το αντικείμενο. Όπως τα προηγούμενα, εκείνο το σήμα της Chanel. Μου το παραγγείλαν με 35 και μου ήρθε με 40. Τι να κάνω. Συμβαίνουν και αυτά. Μενταγιόν 1124. Ασίμι 925 βαθμών. Επιπλατινωμένο με ζυργόν. Αυτό είναι ωραίο σε λευκό. Έτσι. Κακά τα ψέματα. Είναι πάρα πολύ ωραίο σε λευκό. Υπάρχει και με μαύρα ζυργόν επάνω. Αλλά πάλι σε λευκό επιπλατίνωμα. 35 ευρώ. Συν
7 ευρώ τα έξοδα αποστολής. Ένα πανέμορφο, είναι το σύμβολό μου πια, το Μπριγιάν. Έτσι πρέπει να είναι ένα Μπριγιάν, σαν σχήμα. Να μην έχει ούτε μεγαλύτερο κόνο, ούτε μεγαλύτερο τραπέζιο, το από πάνω τμήμα, ούτε μικρότερο κόνο. Πρέπει να υπάρχουν οι ιδανικές αναλογίες. Τότε είναι η excellent η κοπή. Όταν όλα αυτά είναι μαθηματικά άψογα, τότε έχουμε την excellent κοπή. Εάν για να αποφύγει ο τροχιστής, αυτός που ταγιάρει την πέτρα, τώρα χρησιμοποιώ δικές μας λέξεις, αυτός που εν πάση περιπτώσει που λιένει την πέτρα, που από ακατέργαστη γίνεται, παίρνει σχήμα και λάμψη. Από το σχήμα εξαρτάται η λάμψη. Βεβαίως, εάν έχει μέσα έγκλειστα ένα Μπριγιάν, τώρα σας δείχνω ασημένιο Μπριγιάν, σε σχήμα Μπριγιάν, και σας κάνω μάθημα για τα πραγματικά Μπριγιάν. Γιατί θέλω να αναβιώσει η γενιά των Μπριγιάν. Πρέπει να ξαναρχίσουμε να δουλεύουμε με τα Μπριγιάν. Εκεί είναι η αξία. Δυστυχώς για σας, πολλές από εσάς έχετε πάρει τέτοιας κακής ποιότητος Μπριγιάν από διαφόρους και θα το πω, δεν αντέχω, συνεχίζετε να παίρνετε, που απορώ ειλικρινά. Ρωτήστε, γνωστούς έχετε, και αν δεν έχετε, λάτε σε μένα. Να σας πω όλη την πραγματικότητα, όλη την αλήθεια. Φεύγουμε από το μενταγιόν και πάμε σε ένα δαχτυλίδι. Ένα δαχτυλίδι που φαίνεται σαν να είναι δύο λεπτές σειρές ζυργών γύρω-γύρω, ολόβερα, η μία απομακρυσμένη από την άλλη. Εδώ έχουμε σε επιπλατινωμένο η μία σειρά με μαύρα ζυργών, η άλλη σειρά με λευκά ζυργών. Υπάρχει σε ντουμπλαρισμένο, σε κίτρινο χρυσό ή σε ροζ χρυσό, να είναι και οι δύο σειρές άσπρες. Υπάρχουν διάφορα, σε αυτό παίζουν πολλά, αλλά δεν ξέρω τι υπάρχει σε στόκ. Γι' αυτό με επιφύλαξη. Αυτό είναι ένα από τα πολύ ωραία δαχτυλίδια και είναι το τελευταίο δαχτυλίδι της εκπομπής. Το τελευταίο κόσμημα της εκπομπής.
το δαχτυλίδι 2.953. Ασίμι 925 βαθμών. Επιπλατινωμένο, και επαναλαμβάνω ότι όλα μου τα ασημένια κοσμήματα που είδατε σήμερα και αυτά που θα δείτε σε επόμενες εκπομπές, γιατί να είμαστε, έχουν εγγύηση τουλάχιστον 2 ετών ότι δεν πρόκειται να πάθουν το παραμικρό. Εκτός αν τους κάνετε ζημιά εσείς. Πράγμα που ξέρετε που γίνεται, αντιληπτό. Μου φέραν, ας πούμε, δαχτυλίδι κανονικό εννοώ, λευκό χρυσό 18 καράτια, με σπασμένα δόντια, 2 σπασμένα δόντια, έλειπε η πέτρα. Κύριε Τεζαψίδη, έφυγε η πέτρα. Δεν έφυγε η πέτρα. Η πέτρα φυσικό ήταν να φύγει όταν το τρακάρατε. Κάπου του δώσατε μια, παίζοντας χαρτιά πάνω στο τραπέζι, ξέρω εγώ, κάνατε κάτι, κάποια κίνηση τέλος πάντων. Το κόσμημα δεν είναι αντικείμενο να παλεύει κανείς μαζί του. Το κόσμημα είναι να το φοράει, να το χαίρεται, να το δείχνει, να το βλέπει. Έτσι νομίζω. Έτσι πιστεύω. 40 ευρώ το είπαμε. Συν 7 ευρώ τα έξοδα αποστολής. Δαχτυλίδι 2.953. Ασίμι επιπλατινωμένο, με μία σειρά άσπρα ζυργών, μία σειρά μαύρα ζυργών, 40 μόνον ευρώ. Συν 7 ευρώ τα έξοδα αποστολής και αντικαταβολής. Θέλω, κυρίες μου και κύριοι, σε αυτό το σημείο να σας ευχαριστήσω θερμότατα που είσαστε μαζί μου αυτή την ώρα. Να προσέχετε τον εαυτό σας και όλα θα πάνε καλά. Να έχετε πίστη. Γεια σας.